Κύριε Ιωακιμίδη, ο οποίος είναι εδώ μετά τη συζύγου του. Παρέμεινε έτσι για να παρακολουθήσει ζωντανά την εκπομπή. Θα το παρακολουθήσουμε εμείς τώρα στο βίντεο σε λίγο ζωντανά. Είναι από τη Γερμανία. Γεννημένα και όλα τα παιδιά του Συλλόγου Αργοναύτες που έχει έτος ιδρύσεως το 1991. Κλείνει λοιπόν τις μέρες αυτές 15 χρόνια. Βρέθηκαν για πρώτη φορά στη Θεσσαλονίκη και μόνο δάκρυα στα μάτια που δεν κύλησαν σε αυτό το απάντημα ακριβώς κάτω από το άγαλμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Εκεί ήταν το τηλεοπτικό μας ραντεβού και νομίζω ότι ο κύριος Βαρλάμης και ο κύριος Ιωακιμίδης θα χαίρονται ιδιαίτερα για την Σάρισα. Στους Αργοναύτες μπορώ να πω ότι βρήκαμε ένα σπίτι. Είμαστε μια οικογένεια στην οποία μας διδάσκουν τα ήθη και έθιμα των προγόνων μας και τα οποία πρέπει να διατηρήσουμε από γενιά σε γενιά. Κάθε φορά που έρχομαι στον τόπο καταγωγής μου νιώθω υπερήφανος σαν Έλληνας, σαν Πόντιος, παρόλο που δεν ζω στην Ελλάδα, γεννήθηκα και ζω στη Γερμανία, νιώθω εδώ πέρα σαν να είναι σπίτι μου. Η Ελλάδα για μένα είναι η πατρίδα μου και έχουν έρθει η στιγμή κάποτε να μπορέσω να ξαναγυρίσω πίσω και να ζήσω εδώ και πιστεύω ότι είμαστε όλοι πολύ περήφανοι ότι μας δόθηκε η ευκαιρία να χορέψουμε στην πατρίδα μας. Το μαντίλι μδίγωσε το μαντίλι σκήθελο, το μαντίλι σκήθελο, άλλο τα μαντάξομαι, άλλο τα μαντάξομαι. Τερε περνίξομαι, τη ζύμπου να μδίγωσε, τη ζύμπου να μδίγωσε. Τη ζύμπουνας κι θέλω, άλλο να μαντάξομαι, άλλο να μαντάξομαι. Σαν νέος απόδημος σημαίνει για μένα το να ζω με τα ήθη και τα έθιμα που με διδάξανε για τον πολιτισμό μου. Και το πιο σημαντικό, να μην ξεχνάω τον τόπο που προέρχομαι και να μπορέσω κι εγώ με τη σειρά μου να παραδώσω τα ίδια πράγματα που με διδάξανε και εμένα στους επόμενους νέους που έρχονται. Το βράχιο λιμβίγωσε, το βράχιο λιμβίγωσε, το βράχιο λισχυδελό, το βράχιο λισχυδελό, άλλο τα μαντάξομαι, άλλο τα μαντάξομαι.
αρνίξω με την τσάρκουλα, δίγωσε την τσάρκουλα, δίγωσε. Την τσάρκουλα σκυδελώ, την τσάρκουλα σκυδελώ, άλλο τα μαντάξομαι, άλλο τα μαντάξομαι. Όταν χορεύω ποριακά νιώθω πολύ περήφανη, γιατί ο πόντος είναι η καταγωγή μου και θέλω αυτό το μήνυμα να το παραδώσω στον υπόλοιπο κόσμο και να υποστηρίξουμε όλοι μαζί τον πόντο. Arno pomonde sida sena mondo shoneliga, Arno pomonde sida sena mondo shoneliga, neliga. Kana montarni ke vriete sonyon dini kumeni. Εκείνο που ζητούμε οι νέοι απόδημοι είναι η στήριξη του ελληνικού κράτους προς αναγνώριση της ποντιακής γενοκτονίας. Εγώ και χορτάσα πάνω να το πάμε μένα πεμένη. Μικρή καντερίτε με τσεκέλ καντώ γέλατε, μικρή καντερίτε με τσεκέλ καντώ γέλατε. Σεβδαν το εγγύ ξέρετε ακόμα και γρήκα, άι σεβδαν το εγγύ ξέρετε ακόμα και γρήκα και γρήκατε. Ο σύλλογος μας αυτή τη στιγμή αριθμεί στα 85 μέλη.